guys, και τώρα θα είναι το πρώτο μας vlog. Σας είχα δείξει ένα βίντεο που δείχνει τη φάτσα μου, εκείνο είναι πάρα πολύ stupid βίντεο, ας πούμε. Ωραία, τώρα είμαστε με το selfie stick και θα πάμε κάπου, ξέρετε, το Minecraft. Εκεί πέρα που είναι μόνο γρασίδι, το flat, το super flat, κάπως έτσι λέγεται. Ωραία, θα βάλω κάπου αυτό εδώ πέρα, sorry για αυτό που θα ακουστεί τώρα. Κάντε like άμα θέλετε να κάνω και το δεύτερο μέρος, το vlog. Ωραία, πήρα ένα μπουκάλι επειδή κάνει ζέστη και γιατί καταφέρνετε το selfie stick. Τώρα εμείς θα πάμε σε εκείνο το κήπο. Ωραία, φτάνουμε σε λίγο. Όχι, μια σαύρα. Όπα. Θα χωρίσουμε. Είναι εδώ πέρα και ένα σκυλάκι βασικά, και δεν είναι ένα μεγάλο σκυλί, είναι ένα μικρούτσικο. Αυτό το vlog δεν θα κρατήσει πάρα πολύ, 10 λεπτά. Ωραία, περίπου φτάσαμε. Ο σκύλος μου δεν είναι εδώ. Και μου πεις ότι έχει φύγει. Ναι, έχει φύγει. Δεν είναι εδώ. Όχι, δεν είναι εδώ, είναι καλύτερα, κάπως έτσι είναι ολόκληρο. Έχει πάρα πολλές σάπες. Όχι, μου πεις το μπουκάλι. Μ' αρέσει εδώ πέρα. Άμα ακούγεται πως φυσάει ο αέρας, συγγνώμη πάρα πολύ, όμως έχει πάρα πολύ αέρα. Κοιτάξτε πως έκανα και εγώ το μπουκάλι. Κάτσε, έπεσε κάτω ρε, και εγώ το βάζουμε στο στόμα. Κοιτάξτε πως έγινε. Έτσι θα πιούμε. Εντάξει, το βάλω. Α, ήρθε και το σκυλάκι μου! Ήρθε, έλα εδώ! Τι κάνεις εσύ? Κάτσε ρε βούιδι! Πήρε το μπουκάλι μου. Ωραία, να τους ήρθε το σκυλί μου. Πού πήγες ρε αγάπη μου? Πού πήγες? Ωραία. Άι μαλάκα. Έπαθα ηλιακό έγκαυμα. Και ακόμα με τσούζει η πλάτη. Ωραία, δεν ξέρω πού θα βάλω από την καμέρα. Θα βάλω κάπου στο νησιό. Το μπουκάλι που το πήγες. Ωραία, πού το μπουκάλι να το δω. Φύγει από εδώ. Ας το μπουκάλι. Θα μου πάρεις καινούριο, ρε, 50 λεπτά κάνει. Παρόλο που τα σκυλιά δεν έχουν λεπτά. Όχι, εκεί πέρα έχει φύγει επειδή είναι μεγάλο το... Άι, πιάστο. Δεν ξέρω πού να στήσω το κινητό. Πάνω το σκυλί θα ψάει, γι' αυτό... Ναι, εντάξει, όχι, δεν θα το βάλω εδώ, γιατί... Όπα, έχει λίγο φουσάς.
θα το κάνουμε πάρα πολύ μεγάλο. Έτσι είμαστε εμείς. Είναι σουά και το ξέρει όλη η Ελλάδα. Εδώ πέρα νομίζω ότι θα κάνω τα γενέθλιά μου, δεν ξέρω ακόμα. Αλλά είναι λίγο impossible γιατί πώς θα φέρουμε τα τραπέζια από εδώ πέρα. Πρέπει να γκρεμίσουμε τον τοίχο, να γκρεμίσουμε εκεί πέρα τον τοίχο και ναι, αυτό είναι το πρώτο μου vlog και δεν ξέρω τι να πω. Ωραία, θα πάμε και σε κάποιους άλλους, θα πάμε και σε άλλη μέρα, δεν θα κάτσουμε απλά εδώ πέρα και θα γυρνάμε. Ωραία, διψάς. Έχει τη γλώσσα έξω, δηλαδή διψάει. Αυτό τι είναι εδώ, φέρε το μπουκάλι ρε. Αχ. Περιμένετε να το βάλω λίγο νερό εδώ πέρα. Έλα, πιες νερό ρε. Ναι, δίψασε. Και εγώ το ίδιο. Ωραία, δεν θα πιω έτσι. Πιω κάπως έτσι. Περιμένετε να πιω και εγώ λίγο νερό. Ένα μπουκάλι, μάλλον ποιος θα το έχει πετάξει. Ωραία. Αυτό το δέντρο έχει σίκα. Θα φάμε όταν θα γίνουνε. Βρήκα ένα ξύλο εδώ πέρα, λες και είναι κάτι που έχουν τα αγόρια. Ωραία, είναι πάρα πολύ μεγάλος ο χώρος, δεν θα πάμε παντού επειδή θα είναι το ίδιο. Ωραία. Έχει πάρα πολύ χώρο το σκυλάκι. Έχουμε τρία. Ο πρώτος είναι ένας μαύρος με άσπρο. Ο άλλος είναι ένα pitbull καφέ με άσπρο και το άλλο είναι καφέ που κάθεται πάνω στην ταράτσα. Αυτός πήγε μόνος του, ήταν εδώ πέρα με αυτό το σκύλο και φύγει γιατί μου γλύφει το selfie stick. Δεν σας το είπα σε εσάς. Ωραία, έχει πάρα πολύ σκατάκια. Άι! Πηγαίνετε στο κανάλι του Αντώνης Διαμερτιάρ, κάνει πάρα πολύ ωραία βίντεο. Μόλις έβγαλε το ένα βίντεο Clash Royale και Minecraft Part 1. Θα κάνει live. Το δεύτερο σκυλάκι. Και να σας δείξω αυτόν τον μουρλό. Κοιτάρει την κάμερα. Καλά, χέστο. Πόσα λεπτά έχουν περάσει? 9. Πλέον δεν κάναμε τίποτα. Όμως εμείς θα κλείσουμε εδώ πέρα το vlog και εμείς θα τα πούμε την άλλη φορά. Bye και κάντε ένα like. Bye guys!